Την 37η παρτίδα είμαστε στον πάτον και έχουμε παπά 9. Αν δεν κάνει κάποιος raise, θα κλέβαμε τα blind. Ακόμα και τώρα μας που έκανε limp, θα κάνουμε το raise. Είναι, αυτά τα χρήματα είναι σαν κάποιο extra bonus στο χέρι μας. Διότι πολύ σπάνια θα συνεχίσει. Τώρα φυσικά έχουμε και τον παπά. Και έτσι θα πάρουμε και αυτό το pot. Στην αμέσως επόμενη παρτίδα έχουμε 19 από τη θέση cut off, μια θέση πριν το button, και πάλι raise για να κλέψουμε τα blinds. Μετά από 40 παρτίδες έχουμε άσο 10 στο big blind, κάνει limp under the gun, το οποίο το έχουμε ξαναδεί να το κάνει. Raise under the gun συν 1, call cut off, δεν θα συνεχίσουμε. Στην 42η παρτίδα έχουμε διάρκεια στο small blind. Ο αντίπαλος μπορεί να κλέβει πολύ συχνά από τη θέση button και έτσι θα κάνουμε 3 bet και μάλιστα θα κάνουμε λίγο πιο μεγάλο από ό,τι αν θα ήμασταν πριν τον button, γιατί τώρα δεν θα έχουμε θέση στο flop. Το επωνομαζόμενο και re-steal. Ξανακλέβω. Στην αμέσως επόμενη παρτίδα έχω και πάλι διάρκεια. Και πάλι θα κάνουμε raise. Στην προηγούμενη παρτίδα με τα διάρκεια, με το 3 bet μας, με το re-raise, μπορεί να κάναμε να πάσω κάποια φύλλα όπως 4, 5, 6 που ήταν πολύ πιο μπροστά από εμάς. Τώρα με τον άσο σε αυτό το flop, θα το ποντάρουμε και αν δεχτούμε κάποιο race θα εγκαταλείψουμε την πάση. Είναι εύκολες αποφάσεις. Και στην αμέσως επόμενη παρτίδα, στην 44η, έχουμε παπάδες στη θέση cut off, μια θέση πριν τον button, και πάλι race. Βλέπουμε λοιπόν ότι κάνουμε race και με τα διάρκεια και με τους παπάδες και θα πάρουμε τα blinds. Στην 48η παρτίδα έχουμε τριάρια στο small blind. Αν κάνει raise ο Bingo Bingo θα κάνουμε το call κυνηγώντας ένα set. Δεν θα κάνουμε re-raise όπως κάναμε στην προηγούμενη περίπτωση που έκανε ο button raise, διότι τώρα μπορεί να έχει κάτι αρκετά καλό από αυτή τη θέση που κάνει raise. Αν έχει ας πούμε άσους παπάδες, είναι πολύ δύσκολο να κάνει πάσο τέτοιο φύλλο. Φυσικά θα κάνουμε check raise σε αυτή την περίπτωση. Τώρα θα κάνουμε το bet. Δεν μπορούμε να αφήσουμε άλλες κάρτες να ανοίξουν. Διότι κάποιο εξάρι ακόμα θα κάνει full κάποιος που έχει το 9. Πολύ σπάνιο βέβαια να έχει το 9 πλέον. Ειδικά ο bingo bingo. Και θα πάρουμε το pot. Στην αμέσως επόμενη πάσα, στην 41η παρτίδα, έχουμε παπά 5 κούπα. Ο αντίπαλος
Ήδη έχουμε δει ότι μπορεί να κάνει fold σε re-raise. Και αυτό θα πάμε να κάνουμε αυτή τη στιγμή. Και τώρα θα κάνουμε έχουμε μια εύκολη απόφαση να πετάξουμε το παπά 5. Στην 50η παρτίδα πλέον έχω 19 κούπα στο button. Έχει κάνει limbo under the gun, τον οποίο θα κάνουμε και πάλι raise. Τώρα που έκανε raise, ο you can do it, το χέρι μας μπορεί να παίξει πολύ καλά απέναντι σε δύο αντιπάλους, διότι έχουμε draws και για κέντα και για χρώμα. Οπότε δεν χρειάζεται να κάνουμε re-raise όπως κάναμε πριν με το παπά 5 που ήταν στην ουσία μια μπλόφα. Περιμένουμε να κάνει το call call rob. Και έτσι έχουμε δεύτερο ζευγάρι σε αυτό το flop που έχει πολλά draws. Ο You Can Do It δείχνει ότι τον ενδιαφέρει αυτό το flop, ωστόσο το μπορούσε να το κάνει με το άσο ντάμα ή άσο παπά. Θα κάνουμε ένα call γιατί έχουμε και τον άλλο rob να δούμε τι θα κάνει. Αν δεν ήταν ο Alrob, ίσως να έκανα raise το continuation bet του You Can Do It. Το τριάρι μάλλον δεν βοήθησε κανέναν πλέον. Και αν ξαναποντάρει, θα πετάξουμε τα φύλλα μας. Καθότι και ο Alrob ακολούθησε. Και είναι πολύ δύσκολο να έχουμε να είμαστε μπροστά με το 19. Μπορεί να έχει παπά ντάμα μπαστούνια ή παπά 10 μπαστούνια. Μετά από 51 παρτίδες λοιπόν, και αυτή που πέταξα τώρα έκανα πάσο στα φύλλα μου την 22η παρτίδα, θα σηκωθώ από το τραπέζι. Στις 50 παρτίδες σχεδόν που έπαιξα, περίπου που έπαιξα, στο 50 no limit, εξαθέσει το τραπέζι της Betfair Poker, κατάφερα και έβγαλα 4 δολάρια. Μέχρι το επόμενο βίντεο, καλά κέρδη σε όλους.